Γεια σας φίλοι μου χομπίστες της ανίχνευσης μετάλλων. Σήμερα και πάλι κοντά σας με ένα νέο επεισόδιο της σειράς Tips by Kyritsis, όπου δίνουμε γρήγορες και εύστοχες συμβουλές για να μπορείτε να δουλεύετε καλύτερα με τους ανιχνευτές μετάλλων σας. Και οι καλύτεροι ανιχνευτές μετάλλων είναι πάντοτε αυτοί που είναι εγγυημένοι. Στο κατάστημά μας αυτό σημαίνει πολλά. Είμαστε η μόνη αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλων στην Ελλάδα, η οποία καλύπτει τα μηχανήματά της με 5ετή εγγύηση. Δηλαδή, θα βρείτε εγγυήσεις των 6 μηνών, του 1 χρόνου, των 2 ετών ή και των 3 ετών. Οι ανιχνευτές όμως στο κατάστημα Kyritsis, τα μοντέλα της Quest και της XP, καλύπτονται από 5ετή εγγύηση και τα μηχανήματα GDI, όπως παράδειγμα Geosensys, Icon Data, Rayfinder, Xfinder, αυτά έχουν ισόβια εγγύηση. Ναι, καλά ακούσατε. Υπάρχει και ένα σχετικό βιντεάκι, το οποίο έχουμε κάνει πριν από 2 χρόνια περίπου, που αναφερόμαστε στο πόσο σημαντική είναι η εγγύηση στους ανιχνευτές μετάλλων. Γιατί φίλοι μου, αυτά τα μηχανήματα δεν λειτουργούν στον εσωτερικό χώρο, εδώ επάνω στο γραφείο. Αντίθετα με τις άλλες ηλεκτρονικές συσκευές, είναι έξω στη φύση. Ζέστη το καλοκαίρι, χτυπήματα, γρατζουνίσματα, πτώσεις των μηχανημάτων, όλα αυτά κάνουν την πραγματική, την επίσημη εγγύηση ένα αναπόσπαστο χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει να ελέγξετε πριν προβείτε σε αγορά κάποιου μηχανήματος. Είναι ίσως ό,τι πιο σημαντικό στον ανιχνευτή μετάλλων, μετά από χαρακτηριστικά όπως το βάθος και το διαχωρισμό μετάλλων. Συνεχίζουμε να σας υποστηρίζουμε και μετά την πώληση. Θα κάνουμε ένα βιντεάκι στο οποίο θα δείτε ένα προς ένα τι πρέπει να προσέχετε στους ανιχνευτές μετάλλων σας, ούτως ώστε να σας εξυπηρετούν, να δουλεύουν απροβλημάτιστα και αξιόπιστα, ακόμα και μετά το πέρας της εγγύησης, και για πάρα πολλά χρόνια να είναι μαζί σας και να μην χρειαστείτε να κάνετε κανένα σέρβις. Θα δούμε πώς πρέπει να συντηρούμε τους ανιχνευτές μετάλλων και τι πρέπει να προσέχουμε για να αποφύγουμε τις βλάβες. Ξεκινάμε τη σημερινή μας παρουσίαση με τον κορυφαίο ανιχνευτή Expideus 2. Είναι η μόνη κορυφαία μάρκα παγκοσμίως, η οποία καλύπτει τα προϊόντα της με 5ετή εγγύηση. Και η 5ετή εγγύηση καλύπτει τόσο το τηλεχειριστήριο όσο και το δίσκο. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι πρέπει να προσέχουμε. Για να ισχύει η εγγύηση θα πρέπει να δουλεύετε τον ανιχνευτή με το προστατευτικό κάλυμα τοποθετημένο επάνω στο δίσκο. Και αυτό τι σημαίνει? Αν το κάλυμα φθαρεί, εδώ να σας το δείξω, είναι πάρα πολύ εύκολο, το τραβάτε και θα πρέπει να το αντικαταστήσετε με ένα καινούριο. Διαφορετικά, στο ενδεχόμενο που υποστεί κάποια βλάβη ο δίσκος μέσα στην 5ετία, εάν δεν έχει λειτουργήσει με το κάλυμα και έχει εμφανή φθορά από το κάτω μέρος, τότε η εγγύηση πάβει και αυτό είναι πολύ μεγάλο κρίμα. Να επωφεληθείτε την καλύτερη εγγύηση για ανιχνευτή μετάλλων παγκοσμίως δηλαδή. Και προχωράμε και σε κάποια άλλα χαρακτηριστικά τα οποία έχει αυτό το μηχάνημα. Θα δείτε πως στην αγορά υπάρχουν πάρα πολλοί ψηφιακοί ανιχνευτές και οι καλύτεροι από αυτούς διαφημίζουν ότι έχουν την ικανότητα βύθισης, κατάδυσης μέσα στη θάλασσα, γλυκό νερό, έως και τα 5 μέτρα. Το Expideus αντίθετα βάζει κάτω όλα αυτά τα μηχανήματα, γιατί είναι ο μόνος ψηφιακός ανιχνευτής, το τονίζω, ο οποίος καταδύεται έως και τα 20 μέτρα. Και εδώ θα δούμε τι πρέπει να προσέχουμε. Θα μου πείτε τώρα γιατί οι άλλες μάρκες δεν μπορούν να κάνουν κατάδυση πάνω από τα 5 μέτρα και το Deus 2 μπορεί να κάνει μέχρι και τα 20. Ο λόγος είναι σε κάποιο σύστημα εξισορρόπησης της πίεσης, το οποίο έχει εφαρμόσει η XP. Το πρόβλημα λοιπόν που αντιμετωπίζουν οι ανιχνευτές είναι ότι αναγκαστικά το μεγάφωνο είναι εκτεθειμένο εδώ για να βγαίνει ο ήχος, όπως βλέπετε. Εδώ λοιπόν σε αυτές τις τρυπούλες μπαίνει μέσα το νερό και αν καταδυθούμε πάνω από τα 5 μέτρα,
πιέζει το ευαίσθητο μεγάφωνο μέσα, το οποίο στην ουσία είναι ένας ελαστικός κόνος. Το πιέζει τόσο και το παραμορφώνει. Χαλάει το σχήμα του μεγαφώνου. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να ξεβιδώσουμε 4 βιδούλες, να το πιέσουμε πάλι για να πάει στη θέση του. Για να μην συμβεί αυτό που συμβαίνει σε όλες τις άλλες μάρκες δηλαδή, η XP έχει το σύστημα εξισορρόπησης της πίεσης. Θα παρατηρήσετε ότι εδώ υπάρχει μια τάπα, η οποία έχει το γκρι χρώμα. Αυτή η τάπα σας καλύπτει για καταδύσεις έως και το 1 μέτρο. Εάν θελήσετε να πάτε από 1 μέτρο έως και 20, ακόμα και λίγο βαθύτερα, θα βρείτε με την αγορά του ανιχνευτή μέσα σε ένα σακουλάκι την κόκκινη τάπα, η οποία είναι αυτή εδώ. Πριν κάνουμε κατάδυση, ξεβιδώνουμε την γκρι τάπα και εφαρμόζουμε την κόκκινη. Θα πρέπει να την βιδώσετε καλά, αλλά όχι υπερβολικά. Όταν θα φτάσει στο τέρμα, δηλαδή, μη ζορίσετε το σπήρωμα. Κάνουμε κατάδυση με την κόκκινη τάπα. Όταν εφαρμόσετε την κόκκινη τάπα, μην χειριστείτε τον ανιχνευτή εκτός νερού. Βάλτε την κόκκινη τάπα, μπείτε μέσα στο νερό και κάνετε κατάδυση. Όταν θα τελειώσετε τη χρήση εντός νερού, σβήστε τον ανιχνευτή, τοποθετήστε τον εκτός λειτουργίας, βγείτε έξω από το νερό, καθαρίστε τον και για να τον λειτουργήσετε εκτός νερού, τοποθετήστε πάλι την γκρι τάπα. Αυτό, εάν το τηρείτε, θα δουλεύετε απροβλημάτιστα για τις καταδύσεις με το XP-Deus. Και να θυμάστε, κάθε μία σεζόν, αν δουλεύετε εντατικά, συστηματικά στο νερό, κάθε καινούργια σεζόν να προμηθεύεστε και μια καινούργια ταπούλα. Γιατί εδώ έχει 2 O-ring, είναι οι ελαστικοί δακτύλοι στεγανοποίησης, οι οποίοι πρέπει να τους αλλάζετε τακτικά. Πολύ μικρό το κόστος για την κόκκινη τάπα και θα τη βρείτε στην ιστοσελίδα του καταστήματός μας. Για κάθε νέα σεζόν χρησιμοποιείτε και καινούρια τάπα. Η XP έχει ένα άλλο μοναδικό χαρακτηριστικό, το οποίο δεν προσφέρουν άλλοι ανιχνευτές μετάλλων που καταδύονται. Είναι αυτά τα ακουστικά δόνησης οστού. Εδώ θα δείτε ότι είναι κλειστού τύπου. Το νερό δεν μπορεί να μπει εδώ μέσα, δεν υπάρχουν τρυπούλες. Αυτά τα ακουστικά στην ουσία κάθονται δεξιά και αριστερά από τους κροτάφους μας και έτσι το ευαίσθητο τύμπανο δεν δέχεται οστικό κύμα από τα ακουστικά, τα οποία οι άλλες μάρκες ακόμα ασυναίσθητα και ίσως και εγκληματικά, μπορώ να πω, συνεχίζουν να δίνουν στους πελάτες τους. Τα ακουστικά BH01 δόνησης οστού είναι καλωδιακά. Θα πρέπει να προσέχουμε να μην τσακίζουμε το καλώδιο, να μην το τραβάμε έντονα, να μην το στρεσάρουμε πολύ. Όταν τελειώσουμε τη χρήση και βγούμε εκτός νερού και τα αποθηκεύσουμε, θα πρέπει πάντοτε να τοποθετήσουμε αναμεταξύ στα 2 ακουστικά, όπως εδώ βλέπετε, αυτό τον αποστάτη. Αυτό είναι ο όρος για την καλή λειτουργία τους. Πολλοί φίλοι προτιμούν για τις καταδύσεις τους έναν φορητό ανιχνευτή μετάλλων χειρός, ένα μικρό μηχάνημα δηλαδή, γιατί η ράβδος ενός ανιχνευτή κανονικού μεγέθους συναντά την πίεση του νερού και η πολύ ωραία έρευνα θα γίνει πιο κουραστική. Εδώ είμαστε πολύ πιο άνετοι και το μηχάνημα είναι μικρό και διακριτικό. Σας δείχνω το Quest Scuba Tector Pro. Είναι ο καλύτερος ανιχνευτής μετάλλων χειρός, αδιάβροχος για καταδύσεις. Καλύτερος διότι είναι αναδιπλούμενος, μπορεί να μαζέψει και η μεταφορά να γίνει πιο εύκολη και πιο διακριτική. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τη γωνία του ποινίου όταν κολυμπάμε, δεν ανάγκη να κολυμπάμε σε μια σταθερή απόσταση, δηλαδή από τον πυθμένα της θάλασσας. Είναι το μόνο φορητό αδιάβροχο μηχάνημα το οποίο έχει ψηφιακές ενδείξεις εδώ και μια μπάρα η οποία είναι πολύ χρήσιμη για να μας δείξει το βάθος του στόχου. Επίσης, είναι ο μόνος ανιχνευτής στην κατηγορία του, ο οποίος έχει αντάπτορα και μπορούμε να βάλουμε μία ράβδο προέκτασης. Αυτό θα μπορούσε να είναι ένα σκουπόξυλο ή για παράδειγμα αυτή εδώ η ανατομική λαβή της Quest. Έτσι μπορούμε να δουλέψουμε και στην παραλία. Όρθιοι. Φίλοι μου, μιλάμε για ανιχνευτές οι οποίοι είναι αδιάβροχοι για κατάδυση,
αλλά το Quest Scuba Tector Pro με το μεγάλο ποινίο, το STP20 διαμέτρου 20 εκατοστών, προτιμάται και για έρευνες εκτός νερού. Όταν θέλουμε τον πιο μικρό φορητό ανιχνευτή μετάλλων που έχει το καλύτερο βάθος, το Scuba Tector Pro με το ποινίο STP20 είναι η μόνη επιλογή. Γιατί αυτό το μηχάνημα μπορεί να χτυπήσει ένα δίευρο στα 17 εκατοστά και ένα κυβότιο πυρομαχικών στα 60 εκατοστά. Έτσι πολλοί φίλοι, ιδιαίτερα το χειμώνα, το επιλέγουν για τις έρευνές τους στο βουνό. Το Scuba Tector Pro έχει μια πολύ καλή ποιότητα κατασκευής και η εγγύηση της Quest είναι άπεχτη. Εμείς σήμερα θα σας δείξουμε τι πρέπει να προσέχετε για να σας συντροφεύει πολλά χρόνια και να μην χρειαστείτε να κάνετε χρήση αυτής της εγγύησης. Το Scuba Tector Pro θα δείτε ότι στο πίσω μέρος έχει το καπάκι της φόρτισης, το οποίο έρχεται με 2 σφραγιστικούς δακτύλιους ORIC. Αυτό για μεγαλύτερη ασφάλεια. Επάνω στο καπάκι βιδώνει και αυτός ο αντάπτορας, στον οποίο μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε προέκταση. Έχει ένα ατσάλινο σπήρωμα, αρσενικό, και το θηλυκό βρίσκεται εδώ, στο καπάκι της φόρτισης. Οι ελαστικοί δακτύλοι όμως έχουν διάρκεια ζωής και όσοι ασχολούνται συστηματικά με την κατάδυση θα πρέπει να φροντίζουν να τους λιπαίνουν εδώ με ειδικά τζέλ για καταδυτικές συσκευές. Επίσης, καλό θα ήταν κάθε νέα σεζόν να προμηθευτούν και νέο καπάκι που έχει καινούργια O-ring για λόγους ασφαλείας. Στο ενδεχόμενο που δουλεύετε το Scuba Tector Pro με τον αντάπτορα προέκτασης, σας επισημαίνω την προσοχή ότι εδώ στο σπήρωμα υπάρχει επίσης ένα O-ring. Αυτό θα πρέπει να το βιδώσετε τόσο όσο να κάνει μια καλή επαφή, αλλά μην το παρασφίξετε. Έπειτα το μυστικό για τη χρήση και την αποφυγή βλαβών, όταν δουλεύετε με τον αντάπτορα, και θα σας το κάνω κάπως πιο παραστατικά, όταν κουνάμε τον ανιχνευτή μετάλλων πέρα δόθε με την προέκταση, αν χτυπήσει δεξιά και αριστερά σε βράχια, όλη αυτή η δόνηση μεταφέρεται εδώ στο σπήρωμα. Αυτό θα πρέπει να το προσέχουμε, γιατί αυτές οι δονήσεις είναι ένας λόγος εν δυνάμει να δημιουργηθεί κάποια προγμή εδώ, ένα κρακ όπως λέγεται, και να αρχίσουν να μπαίνουν μέσα σταγόνες νερού. Δουλεύοντας με το Scuba Tector, με τον αντάπτορα και μια λαβή προέκτασης, θα πρέπει να προσέξουμε να μην χτυπάει δυνατά το ποινίο, γιατί αυτές οι δονήσεις μεταφέρονται εδώ, μέσα στο σπήρωμα, το οποίο είναι εμφυτευμένο μέσα στο πλαστικό. Και με τις θερμοκρασίες αυτές του καλοκαιριού, αλλαγή ζέστη-κρύο, αυτό επιβαρύνει ακόμα περισσότερο το πλαστικό, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει κάποια ρογμή. Το καπάκι θα το βρείτε σαν ανταλλακτικό στην ιστοσελίδα μας για να το αγοράσετε. Quest Q35. Αυτός είναι ο πιο δημοφιλής οικονομικός ανιχνευτής μετάλλων στην αγορά. Το μόνο μηχάνημα στην τιμή του στα 360 ευρώ, το οποίο προσφέρει 5ετή εγγύηση και μπορεί να κάνει κατάδυση έως και τα 5 μέτρα. Έχει και ασύρματα ακουστικά, αυτονομία 20-30 ώρες με φόρτιση USB. Αλλά πραγματικά εκεί που παίζει μπάλα μόνο του είναι ότι έχει το στατικό πρόγραμμα, μπορεί να κάνει έρευνα χωρίς να κινείται ο δίσκος. Έτσι θα πάει μαζί σας παντού, μέσα σε κλαδιά, θάμνους, πέτρες, δύσβατα σημεία, στα οποία οι άλλοι ανιχνευτές απλά καθίστανται άχρηστοι, δεν μπορούν να δουλέψουν. Η ράβδος στην σειρά Q, τα μοντέλα Q35 και το παλαιότερο το Q30, έχει αυτούς τους συνδέσμους εδώ που ονομάζονται Camlock. Μπορούμε έτσι να μαζέψουμε και να ανοίξουμε τη ράβδο πάρα πολύ γρήγορα. Αν θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε και επίπεδη αναδίπλωση του δίσκου στην οθόνη, τοποθετώντας το ποινίο με αυτή την κατεύθυνση. Βλέπετε, έτσι μπορεί να γίνει πολύ εύκολο στη μεταφορά και να μην καταλαμβάνει πολύ χώρο στην αποθήκευση. Για τους συνδέσμους Camlock, σήμερα έχουμε να σας δώσουμε κάποια tips από την εμπειρία μας στα 4 χρόνια που πουλάμε αυτούς τους δημοφιλείς ανιχνευτές μετάλλων εδώ στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε τι πρέπει να προσέχουμε.
Πρόκειται να σας δείξω πώς λειτουργεί ο σύνδεσμος CamLock. Έτσι θα καταλάβετε το σωστό τρόπο για να τον χρησιμοποιείτε. Εδώ υπάρχει αυτή η ασφάλεια, η οποία πιέζοντάς τη σπρώχνει ένα ελαστικό τακάκι προς τα πάνω και ασφαλίζει η μία ράβδος πάνω στην άλλη. Αν κάνω την αντίθετη κίνηση, απελευθερώνω την ασφάλεια, το τακάκι κατεβαίνει χαμηλά και μας επιτρέπει να αλύσουμε τη ράβδο. Εδώ βλέπετε το εσωτερικό φρένο, αυτό που λέω ότι είναι το τετράγωνο τακάκι. Αυτό είναι σχετικά ευαίσθητο στην περίπτωση που θέλετε να εφαρμόσετε τη μία ράβδο πάνω στην άλλη, αλλά κατά λάθος δεν έχετε κατεβάσει τέρμα κάτω την ασφάλεια. Αν η ασφάλεια είναι κάπως κλειστή, τότε πιέζει η μία ράβδος το τακάκι, όπως βλέπετε τώρα, και αν αυτό γίνει πάρα πολλές φορές, μπορεί να το ραγίσει. Έτσι, ο πρώτος κανόνας, κάθε φορά που θέλετε να δέσετε τον ανιχνευτή σας, κατεβάζετε την ασφάλεια τέρμα κάτω. Με το χέρι σας, επιβεβαιώνετε εδώ με το δάχτυλο ότι το τακάκι έχει κατέβει κάτω, τότε βάζετε τη μία ράβδο πάνω στην άλλη. Και αν θέλετε να κάνετε κάτι ακόμα πιο χρήσιμο, μπορείτε να ρίξετε λίγο σπρέι γράσου εδώ. Αυτό θα επιτρέπει στην ασφάλεια να πέφτει από μόνη της μόλις εισχωρείτε τη μία ράβδο πάνω στην άλλη. Θα δουλεύει από μόνο του δηλαδή και δεν θα χρειάζεται να βάζετε το δάχτυλο μέσα να επιβεβαιώσετε ότι το τακάκι έχει κατέβει χαμηλά. Στην περίπτωση όμως που έχετε κάνει τη λάθος χρήση και σας έχει σπάσει ή έχει ραγίσει, θα αρχίζει να μη συγκρατεί σωστά τη μία ράβδο πάνω στην άλλη. Αυτό το ανταλλακτικό θα το βρείτε στην ιστοσελίδα μας και έχει ένα μηδαμινό κόστος. Οι ανιχνευτές μετάλλων της XP είναι οι μόνοι παγκοσμίως που έχουν ασύρματη σύνδεση μεταξύ ποινίου και κονσόλας. Σε αυτή την κίνηση προχώρησε ο κατασκευαστής αφού είδε ότι οι περισσότερες βλάβες αφορούν το καλώδιο και την κακή επαφή του βίσματος. Αυτό συμβαίνει, φίλοι μου, όταν τυλίγουμε το καλώδιο γύρω-γύρω από τη ράβδο, κατόπιν το τσακίζουμε για να το εφαρμόσουμε εδώ στην κονσόλα. Έτσι το καλώδιο εδώ καμπουριάζει και στρεσάρεται εσωτερικά. Τα καλώδια στους ανιχνευτές μετάλλων είναι μπλεντάζ και αν το μπλεντάζ αρχίζει και σκίζεται, τότε θα έχουμε κακή ποιότητα ανίχνευσης, θα έχουμε παράσιτα. Εάν οι επαφές και αυτές εδώ κουραστούν εσωτερικά γιατί είναι πολύκρονα καλώδια, τότε θα έχουμε ψεύτικα σήματα ή διακοπές του σήματος. Για να το λύσει αυτό το πρόβλημα η Quest, στη νέα σειρά ανιχνευτών, για παράδειγμα στο Quest Q35, στο Quest το X10 Pro, στο Quest το X5 ID Max, έχει τοποθετήσει το βίσμα, το καλώδιο στο σημείο που εισέρχεται μέσα στο βίσμα, το έχει τοποθετήσει σε έναν νάρθηκα, ο οποίος έχει μία κλίση, δίνει κλίση 45 μοιρών. Έτσι το καλώδιο πάντοτε είναι στην ευθεία. Δεν θα χρειαστεί να το τσακίζουμε εμείς όπως γίνεται με τη φυσική κίνηση αυτού του χεριού για να εφαρμόσουμε κάθε φορά, τυλίγοντας δηλαδή το καλώδιο, να το εφαρμόσουμε το βίσμα στην κονσόλα. Αυτό είναι κάτι το οποίο λύθηκε σαν πρόβλημα στους ανιχνευτές της νέας σειράς της Quest, αλλά στα παλαιότερα μοντέλα θα πρέπει να το προσέξουμε. Όταν δηλαδή τυλίγουμε το καλώδιο, να αφήνουμε κάποιο μπόσικο εδώ και να μην καμπουριάζει στο σημείο που θέλουμε να το εφαρμόσουμε το βίσμα του ποινίου στην κονσόλα. Επίσης, με όλους τους ανιχνευτές της Quest θα βρείτε και ένα δεματικό. Κάποιοι παραβλέπουν τη χρήση του, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Αυτό το δεματικό θα πρέπει να το περάσετε μέσα στο καλώδιο του ποινίου και θα σας δείξω το σωστό τρόπο τώρα για να το τοποθετήσετε. Το καλώδιο θα πρέπει να φύγει στην ευθεία, να είναι κάθετα με το ποινίο, να μην κάνει δηλαδή αυτά τα βραχιόλια κοντά στο ποινίο. Για 25 εκατοστά το πάμε στην ευθεία. Εδώ πιάνουμε το καλώδιο με το δεματικό και υψηλότερα μπορούμε να το περιστρέψουμε
γύρω-γύρω από το ραβδί, ούτως ώστε να μην κινείται. Κάνοντας το αυτό, θα έχουμε περιορίσει και τα παράσιτα από τις κινήσεις του καλωδίου και δεν θα έχουμε βλάβες. Γιατί και το σημείο εδώ, ο στιπιοθλίπτης που μπαίνει το καλώδιο μέσα στο ποινίο, είναι και αυτό ευαίσθητο και εδώ δεν κάνει να τσακίζεται, να πιέζεται και να στρεσάρεται υπερβολικά το καλώδιο. Για τους απαιτητικούς ερευνητές, ένας παλμικός ανιχνευτής είναι αναπόσπαστο μηχάνημα για το οπλοστάσιό τους. Παρέχουμε το μοντέλο Geosensys X3, τον ελληνικό παλμικό ανιχνευτή, ο οποίος έχει γίνει δημοφιλής και σε πάρα πολλές χώρες, σε ολόκληρο τον κόσμο. Το Geosensys X3 είναι πανεύκολο στο χειρισμό, με το που το ξεκινάμε μηδενίζει αυτόματα με το έδαφος και το μόνο που χρειάζεται πάνω στην έρευνα είναι να πατάμε περιστασιακά το πλήκτρο Reset για να το μηδενίζουμε με τις αλλαγές του εδάφους. Εκτός το ότι είναι πανεύκολο, επίσης είναι και πάρα πολύ ισχυρό. Μπορεί να χτυπήσει για παράδειγμα μέγεθος κουτάκια αναψυκτικού με το στάνταρ τελάρο στο 1,65. Και αν αλλάξουμε από το τελάρο διαμέτρου 1 μέτρο και 28 εκατοστά και βάλουμε το μεγάλο, το οποίο έχει διάμετρο 2,5 μέτρα, αν το φτιάξουμε σε σχήμα κύκλου, ή 2x2 μέτρα αν το κάνουμε τετράγωνο, τότε το κουτάκι αναψυκτικού θα φτάσει στα 2 μέτρα και το κυβότιο πυρομαχικών γύρω στα 3,5. Αυτό λοιπόν το καταπληκτικό μηχάνημα, το οποίο απευθύνεται στους επαγγελματίες, καλύπτεται από μας με ισόβιο σέρβις, μπορώ να πω. Γιατί είναι ένα μηχάνημα το οποίο κατασκευάζεται εδώ, στην αντιπροσωπεία μας. Όμως, για να μην χρειαστεί να κάνετε ποτέ χρήση αυτού του προνομίου, θέλω να σας πω τι πρέπει να προσέξετε. Το μηχάνημα θα πρέπει να το φορτίζετε τουλάχιστον κάθε 2 με 3 μήνες. Να μην το αφήνετε αφόρτιστο. Και όταν θα ερευνάτε, θα πρέπει να προσέχετε το καλώδιο το οποίο πηγαίνει στο ποινίο ή στο δίσκο, να μην έχει αυτά τα στρουφίγματα, εδώ, όπως βλέπετε. Δεν πρέπει να τσακίζουμε το καλώδιο. Το καλώδιο θα πρέπει να μην μπλέκει εδώ, όπως βλέπετε, να μην δημιουργούνται αυτά εδώ τα φαινόμενα. Και όσο αφορά το βίσμα, εδώ στην είσοδο του καλωδίου, μέσα στο βίσμα που υπάρχει αυτός ο στιπιοθλίπτης, θα πρέπει να προσέχουμε να μην το τεντώνουμε ή να μην το σπάμε υπερβολικά. Αυτά, εάν προσέξετε, το Geosensys X3 δεν έχει ανάγκη για τίποτα άλλο. Σε ένα επεισόδιο Q&A σας δείξαμε πώς ελέγχουμε τις βέργες ραβδοσκοπίας εάν πραγματικά είναι καλές και αποδοτικές. Αυτό το επεισόδιο έχει τον τίτλο «Βέργες ραβδοσκοπίας, οι καλές, οι κακές και οι άχρηστες», γιατί δυστυχώς υπάρχουν στο εμπόριο. Για τις βέργες ραβδοσκοπίας Ray Finder έχω να πω ότι είναι ό,τι το καλύτερο θα βρείτε, είναι επιχρυσωμένες, είναι πολύ ευαίσθητες, δεν πάσχουν από τριβές, δεν ακούμε αυτά τα χτυπήματα και τα γρατζουνίσματα όταν γυρίζουμε τις βέργες για να κάνουμε έλεγχο αν πραγματικά είναι καλής ποιότητας. Επίσης, έρχονται μαζί και με τον ενισχυτή σήματος. Για αυτό το εργαλείο αναπόσπαστο για τους απαιτητικούς χρυσοθύρες, σήμερα θα σας δείξουμε τι πρέπει να προσέχετε. Το καλώδιο στον ενισχυτή πάντοτε με χαλαρές κινήσεις, ποτέ απότομα. Τοποθετούμε εδώ το βίσμα και όταν θέλουμε να το βγάλουμε, δεν τραβάμε εδώ από το καλώδιο, πιάνουμε το σώμα του βίσματος και το αποσυνδέουμε. Οι βέργες ραβδοσκοπίας είναι επιχρυσωμένες, δεν πρέπει ποτέ να τις καθαρίζουμε με νερό, γιατί το νερό μπορεί να δημιουργήσει οξυδώσεις στο μπρούτζινο σώμα, στο οποίο κάθεται πάνω η επιχρήσωση και έτσι να αρχίσει να αυθύρεται. Τις βέργες τις πλένουμε με αντισκοριακό τύπου WD-40 και ένα βαμβακερό πανί, για να μην καταστρέψουμε εδώ την επιχρήσωση από τριβές. Μία φορά κάθε χρόνο θα πρέπει να τις λιπαίνουμε. Οι βέργες Ray Finder έχουν σύστημα λίπανσης, ούτως ώστε να δουλεύουν απροβλημάτιστα και να μην οξυδώνονται εσωτερικά
να είναι κοντά μας για πάρα πολλά χρόνια. Εδώ θα δείτε μία ελαστική τάπα. Αυτή μπορούμε να την πετάξουμε με μια καρφίτσα, να τη βγάλουμε έξω ή ένα λεπτό κατσαβιδάκι, όπως πρόκειται να σας δείξω. Αυτή λοιπόν είναι και η κίνηση την οποία πρέπει να κάνετε. Ρίχθετε άφθονο λιπαντικό εδώ, κατά προτίμηση γράσο λιθίου, βαρύ, πηχτό γράσο, όχι τόσο γράσο σιλικόνης. Μετά βάζετε τη μύτη του γράσου εδώ, μέσα στην τρυπούλα, όπως πρόκειται να σας δείξω, και ψεκάζουμε άφθονο γράσο μέσα εδώ κάνοντας αυτές τις κινήσεις. Βάζουμε την τάπα στη θέση της, γυρίζουμε ανάποδα τη βέργα και σε αυτή την τρυπούλα πάλι ρίχνουμε άφθονο γράσο. Όταν θα τη βάλετε στο βαλιτσάκι της, να προσέξετε η τρύπα αυτή να είναι στο επάνω μέρος, ούτως ώστε να μην ξεράσει ο γράσος. Να μείνει μέσα δηλαδή στο μηχανισμό και να δουλέψει προς όφελός σας. XP Pinpointer Mi 4 και Mi 6, από τα καλύτερα στην αγορά. Ειδικά το μοντέλο Mi 6 είναι και το βαθύτερο. Γιατί έχει τη δυνατότητα της ασύρματης σύνδεσης με τους ανιχνευτές της XP, τον XP Oryx, Deus 1 και Deus 2. Έτσι από το μενού του ανιχνευτή μπορούμε να προγραμματίσουμε το pinpointer, να ξεκλειδώσουμε την ευαισθησία του και να επιτύχουμε βάθος, το οποίο είναι εφικτό μόνο με κανονικούς ανιχνευτές. Έχουμε δείξει εδώ κέρμα 2 ευρώ στα 13 εκατοστά και κυβότιο πυρομαχικών στα 50 εκατοστά. Αυτά από ένα pinpointer. Όχι οποιοδήποτε pinpointer, αλλά το Mi 6. Όμως, κάποιοι φίλοι μου χομπίστες έχουν στείλει το μηχάνημα για service. Και εγώ παρατήρησα ότι έχει υποστεί μόνιμη βλάβη. Γιατί από τον ενθουσιασμό τους όταν χτύπαγε ο ανιχνευτής, το έχωναν μέσα στις τρύπες, στα χώματα και στις πέτρες. Στην ουσία έσκαβαν με το pinpointer, αυτό έγινε επανειλημμένα και τρύπησε εδώ το πλαστικό κέλυφος, μπήκε μέσα η υγρασία, κόπηκαν τα σύρματα του ποινίου. Στην ουσία, σε αυτή την περίπτωση, πάβει να ισχύει η εγγύηση. Δεν μπορεί να μας καλύψει η XP. Για να μην συμβεί αυτό και το pinpointer να συνεχίσει να σας συντροφεύει και να σας ξετρυπώνει τα ευρήματα, θα πρέπει να προμηθευτείτε μία ελαστική ταπούλα, η οποία βρίσκεται και στην ιστοσελίδα μας. Αυτή μπαίνει εδώ στην ακίδα του pinpointer, εφαρμόζει, δεν έχει άμεση επαφή το pinpointer με το χώμα και τις πέτρες και το προστατεύει. Εάν μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, ανάλογα τη χρήση που κάνετε, η προστατευτική τάπα φθαρεί, τότε να προχωρήσετε να αγοράσετε μία ανταλλακτική για να προστατεύετε την επένδυσή σας και το pinpointer Mi 6 να είναι μαζί σας, να σας εξυπηρετεί για πάρα πολλά χρόνια. Αυτή την τάπα προστασίας θα τη βρείτε στην ιστοσελίδα μας, στην κατηγορία των αξεσουάρ XP Deus και XP Oryx. Τοποθετείτε πολύ εύκολα. Να θυμίσω ότι σε όλα τα pinpointer της Quest, εντός συσκευασίας υπάρχουν δύο ελαστικές τάπες, τις οποίες πρέπει και να χρησιμοποιήσετε για να αποφύγετε τις βλάβες. Κλείνοντας το σημερινό επεισόδιο Tips by Kyritsis, θέλω να σας παροτρύνω να ελέγξετε στα χαρακτηριστικά των ανιχνευτών σας τη θερμοκρασία λειτουργίας και τη θερμοκρασία της αποθήκευσης. Και θα φέρω μερικά παραδείγματα. Αν αφήσουμε το scuba detector επάνω σε μια βάρκα το καλοκαίρι, τότε θα πιάσει θερμοκρασία στα πλαστικά του 50, 60 ή και 70 βαθμών. Αυτό αντανακλάται στη διάρκεια ζωής των πλαστικών. Εάν τη στιγμή που έχει ζεσταθεί τόσο πολύ, το πάρουμε στα χέρια και κάνουμε κατάδυση με την απότομη αλλαγή θερμοκρασίας, τότε τα πλαστικά επιβαρύνονται ακόμα περισσότερο και μπορεί να δημιουργήσουν νωρίτερα ρογμές ή να πολυμεριστούν. Άλλο παράδειγμα, αν αφήνουμε τους ανιχνευτές μετάλλων τους καλοκαιρινούς μήνες στο αυτοκίνητό μας, είναι ένας πολύ ισχυρά ανασταλτικός παράγοντας για την διάρκεια ζωή τους και για την αξιοπιστία τους. Να ξέρετε ότι θα υπάρξει μόνιμη βλάβη στο ποινίο και με κάθε επιφύλαξη μπορεί να έχετε πρόβλημα ακόμα και στην κονσόλα. Πιστεύω ότι σας βοήθησα. Ξέρω ότι όσοι έχετε τους ανιχνευτές μετάλλων της αντιπροσωπείας Kyritsi,
θα λάβετε σοβαρά υπόψη τις συμβουλές που σας έδωσα, ούτως ώστε να τις εφαρμόσετε για τη συντήρηση και φροντίδα των μηχανημάτων σας, ούτως ώστε να σας εξυπηρετούν απροβλημάτιστα για πάρα πολλά χρόνια. Ακόμα περισσότερο και από την 5ετή εγγύησή τους. Για 10ετία ακόμα περισσότερο. Το κατάστημά μας λειτουργεί στην Ελλάδα εδώ και 27 ολόκληρα χρόνια και τα μηχανήματα τα οποία απολύθηκαν το 1996, 97, 2000 είναι ακόμα ενεργά. Αρκεί να προσέξετε, να τα συντηρείτε και να τους συμπεριφέρεστε με τον κατάλληλο τρόπο, όπως μάθατε σήμερα. Για οτιδήποτε χρειαστείτε, καλέστε μας. Αν θέλετε να βάλετε σε ισχύ την 5ετή εγγύηση, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Εμείς θα σας εξυπηρετήσουμε το ίδιο καλά πριν, κατά και μετά το πέρας της εγγύησης. Να είστε καλά, φίλοι μου. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Tips by Kyritsis.